Είναι πολύ περισσότερο και φυσικά αυτό που θα προκύψει από την ανασκαφή σε ένα κομμάτι που δεν διαταράχθηκε ακόμη από ανασκαφές, από σκαφές κτλ. Σίγουρα θα είναι πολύ πιο σημαντικό γιατί θα ξέρουμε την ακριβή του θέση. Άλλες εικόνες από την έκθεση του Μέσου Δημοσίου και ερχόμαστε τώρα στην σχεδιαστική πρόταση η οποία έγινε. Βλέπετε το οικόπεδο στην γωνία, σας είπα ότι εδώ επεκτείνεται το μνημείο και η πρόταση είναι αυτή. Δηλαδή όπου βλέπετε την κόκκινη γραμμή θα μετακινηθεί ελαφριά η πλατεία, θα σκαφθεί ο ναός όπου το ρωμαϊκό επίπεδο δηλαδή της εποχής του ναού είναι 5 μέτρα χαμηλότερα, θα διαμορφωθεί η πλατεία σε 2 επίπεδα, ένα κομμάτι εδώ πέρα θα γίνει με μορφή αερογέφυρας για να μπορεί να ανασκαφεί ο ναός από κάτω και να αναστηλωθεί, οπότε αυτό θα βλέπουμε, δηλαδή θα λειτουργούν κανονικά τα λεωφορεία και τα αυτοκίνητα όπως λειτουργούσαν με τον ναό από κάτω. Κάτω θα προκύψει ένας χώρος ελεύθερος όπου θα μπορεί κανείς να κινηθεί, να μην ασφικτιά το μνημείο. Μάλιστα εδώ σε αυτές τις θέσεις και αυτές οι πολυκατοικίες μπορεί να μας βγάλουν πλέον ισόγεια, δηλαδή τα υπόγεια τους να γίνουν ισόγεια ή εδώ να ενταχθούν, αν δεν βρεθούν άλλες αρχαιότητες, να ενταχθούν διάφορα περίπτερα, μικρά καταστήματα για να μπορέσει ο χώρος εδώ να αποκτήσει μια λειτουργία. Και αυτό φέρνει το μνημείο αναστηλωμένο. Δηλαδή βλέπετε εδώ την αερογέφυρα, αναστηλωμένο το μνημείο, στα σόκορα των πολυκατοικιών γιγαντοαφίσες που θα μας λένε την προέλευση του μνημείου, αναπαραστάσεις του μνημείου και εάν ρίξουμε ένα ολόγραμμα επάνω, που σήμερα έχουμε αυτή τη δυνατότητα να το κάνουμε, θα μπορούμε να βλέπουμε το μνημείο στις πραγματικές του διαστάσεις και όπως ήταν στημένο. Δεν είναι μεγάλο το κόστος. Τουλάχιστον για την απαλωτρίωση του οικοπαίδου. Να σας πω λίγο και το ιστορικό με την τύχη του μνημείου. Το 2002 όταν τέλειωσε η ανασκαφή, η πρώτη απόφαση του Κεντρικού Αρχαιολογικού, όχι απόφαση, δεν την λέμε απόφαση, γνωμοδότηση, γιατί δεν αποφασίστηκε το Κεντρικό Συμβούλιο, γνωμοδοτεί. Η πρώτη γνωμοδότηση ήταν να απαλωτριωθεί το οικόπεδο και να αναδειχθεί το μνημείο. Ακόμη βέβαια δεν ξέραν αυτή τη σχεδιαστική πρόταση και η ανάδειξη θα ήταν μέσα στα όρια του οικοπαίδου. Σήμερα ξέρουμε ότι μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Μετά από 2 χρόνια περίπου, παίρνεται άλλη απόφαση για να χτιστεί πολυκατοικία. Ετοιμάστηκε μελέτη, υποβλήθηκε στις υπηρεσίες και τελευταία στιγμή με κινητοποίηση πάλι φορέων εδώ πέρα της πόλης, καταφέραμε το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο με τον κύριο Σαχόπουλο τότε που το ανέλαβε πάνω το έργο αυτό. Πάρθηκε απόφαση ομόφωνα, είχα κατέβει κάτω στο ΚΑΣ, είχα παρουσιάσει αυτά που σας δείχνω τώρα. Πάρθηκε ομόφωνα απόφαση να απαλωτριωθεί το οικόπεδο με σκοπό την ολοκλήρωση της ανασκαφής και την αποκατάσταση και αναστήλωση του μνημείου στη θέση του. Βέβαια έχει περάσει καιρός, πολύ λογικά οι οικοπεδούχοι κάνανε αίτηση θεραπείας αφού δεν προχώρησε η απαλωτρίωση και την προηγούμενη Δευτέρα ήταν να συζητηθεί το θέμα στην Επιτροπή Απαλωτριώσεων για να πάρθει απόφαση. Δεν συνήλθε η Επιτροπή γιατί δεν υπήρχε απαρτία. Τώρα υπάρχει στη σελίδα του Υπουργείου μια ανακοίνωση ότι στην επόμενη συνεδρίαση της η Επιτροπή Απαλωτριώσεων θα πάρει απόφαση, δεν ξέρουμε ποια απόφαση και φυσικά το θέμα θα ξανάρθει στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Τώρα οι δικές μας κινητοποιήσεις έχουν προφανώς το νόημα να πιέσουμε ώστε η απόφαση και της Επιτροπής Απαλωτριώσεων αλλά και του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου να είναι θετικές, γιατί είναι αυτονόητο ότι σαν κάτοικοι αυτής της πόλης, σαν φορείς αυτής της πόλης πρέπει να ενδιαφερθούμε για την πολιτιστική μας κληρονομιά. Προφανώς υπάρχουν ευαισθησίες και στα συμβούλια, αλλά καλά είναι και εμείς να πονάμε τα χέρια μας. Η αξία του οικοπαίδου τότε που ανακοινώθηκε και πάρθηκε η απόφαση από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο το 2007 είχε υπολογιστεί στις 850.000 ευρώ. Δεν νομίζω ότι είναι κάποιο σημαντικό ποσό, έστω ακόμη και αν φτάσει στο διπλάσιο. Θα σας θυμίσω μόνο ότι η Λάρισα έχει κατεδαφίσει τουλάχιστον 3 κατοικημένες πολυκατοικίες, οπότε εκεί καταλαβαίνετε ότι το κόστος δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι και κοινωνικό. Δεν είναι εύκολο να ξεσπιτώσετε τους κατοίκους 3 πολυκατοικιών. Κατάφερε να αναδείξει, να αποκαλύψει το αρχαίο θέατρό της, το οποίο κατά την ταπεινή μου γνώμη την αρχαιολογική δεν είναι εκεί η σημασία από αυτόν τον άλλο. Η Θεσσαλονίκη, μην ξεχνάμε, είναι η συμπρωτεύουσα, έχει πάνω από 1,5 εκατομμύριο κατοίκους αυτή τη στιγμή. Να σας αναφέρω ότι κανένα έργο αρχαιολογικό της Θεσσαλονίκης δεν έχει ενταχθεί στα μεγάλα έργα
του Ταμείου Διαχείρισης, άρα δικαιούται η Θεσσαλονίκη ένα τέτοιο έργο. Και επίσης αναφέρω ότι, αν θυμάμαι καλά από αυτά που είχε πει ο κ. Ζαχόπουλος, μπορούσε κάλλιστα αυτό το έργο να ενταχθεί σε ένα μεγάλο πρόγραμμα που έχει τη χρηματοδότησή του για την Προκασάνδρεια Θεσσαλονίκη. Και αν δεν είναι αυτό το μνημείο Προκασάνδρεια Θεσσαλονίκη. Σας ευχαριστώ.